to my channel. Στο σημερινό βίντεο είμαστε σε ένα καινούριο χώρο, σε ένα καινούριο στούντιο. Όπως είμαστε στην κουζίνα μου. Και θα σας δείξω φυσικούς τρόπους με υλικά που υπάρχουν στο σπίτι, με τα οποία μπορείτε να κάνετε face scrub, scrub για το πρόσωπό σας. Ας πέσει όμως πρώτα το intro μας. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε, έχω 4 επιλογές. Μπορείτε να κάνετε λεμόνι και ζάχαρη face scrub, μπορείτε να κάνετε olive oil και ζάχαρη face scrub, μπορείτε να κάνετε με καφέ και coconut oil, λάδι καρύδας, και μπορείτε επίσης να κάνετε και με honey and oats. Στην παρούσα φάση δεν είχα στο σπίτι honey and oats, οπότε θα σας δείξω τις 3 επιλογές που έχουμε, που είναι το olive oil με τη ζάχαρη, το λεμόνι με τη ζάχαρη και τον καφέ με το λάδι καρύδας. Οπότε ας πάμε να ξεκινήσουμε. Έχω εδώ 3 μπολάκια και θα κάνω στο κάθε μπολ το scrub που αναλογεί. Θα ξεκινήσω με τη ζάχαρη και το ελαιόλαδο. Βάζω περίπου 2 κουταλιές ζάχαρης, γιατί δεν θέλω να κάνω πάρα πολύ, απλά θέλω τώρα να το δοκιμάσω και να το δείξω σε εσάς. Το βλέπεις βασικά και με το μάτι πόσο θα χρειαστεί, θα το καταλάβεις. Δεν χρειάζεται και πάρα πολύ λάδι στην παρούσα φάση. Και χτυπάω το scrub. Χτυπώντας το scrub θα δείτε άμα χρειάζεται περισσότερο λάδι, για παράδειγμα. Στην παρούσα φάση χρειάζομαι ακόμα λίγο. Αυτά τα scrub είναι ωραίες εναλλακτικές και ωραίες επιλογές που μπορείς να έχεις στο σπίτι, γιατί σίγουρα όλοι από εσάς έχετε ένα ελαιόλαδο και ζάχαρη. Μπορεί να μην έχετε τα υπόλοιπα, όμως σίγουρα έχετε αυτά τα 2. Και είναι πανεύκολο, το κάνεις μέσα σε κάποια δευτερόλεπτα. Οπότε έχει ολοκληρωθεί το πρώτο μου scrub με ελαιόλαδο και ζάχαρη και δείχνει κάπως έτσι. Στην πορεία θα προχωρήσω με το επόμενο μου scrub, που θα είναι με λεμόνι και ζάχαρη, οπότε ξανά κάνω την ίδια διαδικασία. Βάζω περίπου 2 κουταλιές ζάχαρη, γιατί δεν θέλω να κάνω μεγάλες ποσότητες, όπως είπα και πιο πριν. Χρησιμοποιώ ένα λεμόνι συνήθως. Λοιπόν, στείλω το λεμόνι μου. Εμένα προσωπικά νομίζω θα μου αρέσει πάρα πολύ το λεμόνι με τη ζάχαρη. Γενικά μου αρέσει το λεμόνι, το χρησιμοποιώ παντού και σαν χυμός μου αρέσει και στα γλυκά μου αρέσει και στα κέικς και στα παγωτά. Γενικώς μου αρέσει, οπότε πιστεύω θα είναι το αγαπημένο μου από τα 3 αυτά scrub. Και όπως είπα, αυτό έχει και την πιο ωραία υφή. Θα βάλω ακόμα λίγη ζάχαρη, γιατί νομίζω την παίρνει. Ναι, την παίρνει. Αυτό έχει γίνει πιο υγρό, πιο liquid. Ίσως να βάλω και περισσότερο λεμόνι, όμως δεν μας πειράζει. Δεν ξέρω άμα το βλέπετε, μοιάζει κάπως έτσι. Αυτό που φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Και θα προχωρήσω στο επόμενο μου και τελευταίο scrub. Όπως είπα, θα σας δείξω 3 σήμερα. Όμως εσείς μπορείτε να κάνετε και με μέλι και βρώμι, oats ή οτιδήποτε έχετε. Οπότε θα χρησιμοποιήσω καφέ και λάδι καρύδας. Εγώ τώρα δεν έχω το λάδι σε αυτή τη συσκευασία, έχω αυτό που είναι σαν σπρέι, όμως θα λειτουργήσει εξίσου. Απλά θα χρειαστεί να βάλω λίγο περισσότερο και αυτό φαίνεται ωραίο και μυρίζει και πάρα πολύ ωραία. Εγώ γενικά χρησιμοποιώ πάρα πολύ το λάδι καρύδας, μου αρέσει πάρα πολύ. Το χρησιμοποιώ και στα φαγητά, ακόμα και όταν είναι να τσιγαρίσω κάτι, χρησιμοποιώ λάδι καρύδας. Και κάποιες φορές ελαιόλαδο. Δεν χρησιμοποιώ φυσική ελαιά και τέτοια, προσπαθώ όσο πιο υγιεινά. Λοιπόν, για καφέ μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι καφέ θέλετε. Αυτός τώρα εδώ είναι ένας οτιδήποτε που είχα στον ντουλάπι. Όμως
μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιαδήποτε μάρκα καφέ θέλετε και θα μοιάζει το scrap σας κάπως έτσι. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο και για αυτή την εβδομάδα. Ελπίζω είναι το δεύτερο βίντεο του χρόνου μας, οπότε περιμένω να του δώσω τελική έμφαση, να γίνετε λίγο πιο engaged. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να έχετε μια όμορφη Κυριακή. Stay tuned, γιατί μπορεί να υπάρξει και δεύτερο βίντεο μέσα στην εβδομάδα. Δεν θέλω να υποσχεθώ, όμως το έχω στο μυαλό μου και προσπαθώ να το προετοιμάσω. Αυτά ήταν τα τρία scrap που ήθελα να σας δείξω με φυσικά προϊόντα, τα οποία έχετε στο σπίτι σας όλοι, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe σε αυτό το βίντεο, να αφήσετε τα σχόλιά σας, πείτε μου για κάποιο άλλο βίντεο ή ιδέες που έχετε και θα θέλατε να με δείτε να τις υλοποιώ. Μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, share ή αλλιώς κοινοποίηση, αυτή που θέλετε και μπορείτε. Εγώ θα σας δω σε ένα επόμενο βίντεο, είτε μέσα της εβδομάδας είτε την επόμενη Κυριακή. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά and bye now!